Γεια σας φίλοι, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Μπήκαμε ξανά στη σεζόν, μπαίνουμε ξανά στον αγώνα και θα δούμε νέα πραγματάκια πραγματικά που αξίζουν τον κόπο. Σήμερα είμαι στην ευχάριστη θέση να παρουσιάσω και να δούμε παρείτσα την Pilot Arc, την Nexus, την 50, η οποία θα έλεγα ότι σπανίζει έως, θα έλεγα, μπορεί και να είναι από τις μοναδικές στην κατηγορία της μηχανές, η οποία είναι με λειτουργία Pilot Arc και Continuous. Υπάρχουν δύο τύποι, ουσιαστικά θα το δούμε παρείτσα σήμερα, αξίζει τον κόπο, να αναλύσουμε και βήμα-βήμα και να έχουμε σαν οδηγίες χρήσης στη μηχανή, αλλά και να βλέπουμε και τις καινοτόμες ουσιαστικά εφαρμογές σε μηχανές μικρότερης δύναμης από τις κατοστάρες, που είναι σίγουρα Pilot και μεγαλύτερης εμβέλειας. Όπως είναι και η 70 που θα δούμε σε ένα βίντεο, εξαιρετικό μηχανάκι, που είναι και αυτό Pilot Arc. Αξίζει να δούμε όμως αυτό το βιντεάκι σήμερα, γιατί είναι ένα πραγματικά μικρό μηχανάκι που στην κυριολεξία κεντάει. Πάμε να το δούμε από κοντά. Το μηχανάκι μας έρχεται σε αυτήν εδώ τη συσκευασία, που αν και εφόσον την ανοίξουμε θα δούμε το μηχανάκι μας αυτούσιο. Πάρα πολύ όμορφα εργαλεία, δίνω πάρα πολύ βάση. Ακόμα και στα τα κουνάκια από κάτω της μηχανής, ακόμα και εκεί είναι λάστιχο. Όλα αυτά δίνουμε μεγάλη προσοχή, γιατί είναι πολύ όμορφο πέραν της λειτουργίας με μηχανής να είναι και όμορφο στο εργαστήριό μας γενικά. Να μην είναι κακομούτσουλο. Όλα τα μοντέλα, αν τα δείτε, εντάξει, εδώ δεν μιλάω για το θηρίο, έτσι. Όλα τα μοντέλα των μηχανών είναι ένα προς ένα πανέμορφα. Λοιπόν, εδώ είναι τα διεθνή εικονίδια, όπως έχουμε πει, με λειτουργία IGBT δουλεύουν οι μηχανές, γέφυρες ουσιαστικά, μέσα στην πλακέτα τους. Pilot Arc είναι MES CAT και 2 TAF, 4 TAF λειτουργία, την οποία δεν την έχουν πολλές Plasma CAT. Εδώ μπορείς, είναι αυτό που σας έλεγα, τι προτιμώ εγώ τη μηχανή. Οι μηχανές δεν φτιάχνονται ποτέ στο εξωτερικό αν δεν έχω τη δική μου πινελιά μέσα στις πλακέτες. Έχουν τρομερή βελτίωση από οποιαδήποτε μοντέλα κυκλοφορούν στην αγορά, με πολύ μεγαλύτερα MCU μέσα, μεγαλύτερες γέφυρες και γενικότερα πολύ μεγάλη προσοχή στην πλακέτα. Αφού δούμε τη δυνατότητά της στο πινακιδάκι, βλέπετε εδώ πίσω μπαίνει ουσιαστικά το ρολογάκι που περιέχει τη συσκευασία, το μανόμετρο με την υδατοπαγίδα, η έξοδος του 220V, on-off ο διακόπτης μας, ένα αρκετά δυνατό blower. Η μηχανή είναι έκτος 24 κατασκευή, καταλαβαίνετε τις παραλαβές πότε γίνονται. Λοιπόν, και το πινακιδάκι του είναι εδώ ακριβώς από κάτω. Εύκολα πράγματα, μην ανανόμαστε τον χρόνο αυτό. Πάμε, λοιπόν, έχει, να δούμε λίγο, AG60 λαβή, θα τη δούμε σε λίγο ανοιχτή, το καλωδιάκι του σώματος, της γείωσης, η υδατοπαγίδα από κοντά. Θα σας πω και ορισμένα πράγματα εδώ τι κάνουμε στις ρυθμίσεις μας. Τα σφιχτηράκια για τα λάστιχα, όπως και τη συγκράτηση της υδατοπαγίδας πάνω στη μηχανή, στο πίσω μέρος που είδαμε προηγουμένως. Ας αναλύσουμε λίγο το πάνελ, να το βάλω στην πρίζα καλύτερα, να το δούμε εν ενεργεία. Εδώ πάνω έχει μια μεμβρανούλα προστασίας που αν θέλετε τη βγάζετε αυτή. Είναι καθαρά για θέμα πρώτης χρήσης. Πάω να τη συνδέσω λοιπόν και θα τα πούμε σε λίγο. Είμαι έτοιμος να κάνουμε τη δοκιμή μας. Έχω συνδέσει τη μηχανή, η οποία εδώ, και να θες ανάποδα δεν παίρνει. Εδώ είναι το βίσμα που παίρνει το αέριο η μηχανή μας. Εδώ είναι το switch button, το οποίο έχει αυτό ακριβώς εδώ. Θα το δούμε σε λίγο στην ανατομία της λαβής. Εδώ είναι το καλώδιο που είναι υπεύθυνο για το Pilot Arc, που θα δούμε σε λίγο, και εδώ η μπόρνα της γείωσης. Στο πίσω μέρος της μηχανής εγώ δεν έχω βάλει τώρα το ρολόι, γιατί το έχω μόνιμο. Το βλέπετε, είναι ρυθμισμένο κάτι κάτω από 4 μπαρ ουσιαστικά, για το λόγο το ότι εκεί δουλεύει αυτή η μηχανή μια χαρά. Λοιπόν, πάμε να την ανάψουμε να δούμε το μπροστινό καντράν, που είναι πολύ εύκολο και δεν χρειάζεται καν οδηγίες. Λοιπόν, 2 TAF, 4 TAF λειτουργία. 2 TAF, πατάω, δουλεύω, αφήνω, σταματάει το μπουτόν. 4 TAF είναι πατάω, δουλεύει, το αφήνω βέβαια, και μόλις θέλω να τη σταματήσω το ξαναπατάω. Αν έχω πολύ μεγάλη διαδρομή κοπής,
Δεν χρειάζεται να κάτσω να σκοτώνομαι, να κρατάω πατημένο των κουτών. Πατάς μια φορά, το αφήνεις, κόβεις και όταν τελειώσεις ξαναπατάς μία και σταματάει. Εδώ είναι ο διακόπτης που είναι η δοκιμή μας, επειδή οι Pilot Arc μηχανές, ειδικά αυτές οι μηχανές, βγάζουν σπινθήρα στον αέρα, είναι ανεξάρτητα γείωσης για να μην χάσουμε την πρόσφυση με το υλικό μας που κόβουμε. Καλό είναι να δοκιμάσουμε ότι έχουμε αέριο. Το βλέπετε? Η μηχανή αυτή που βγάζει αέριο. Ότι πάνε όλα καλά. Το κλείνει και μετά από λίγο σταματάει, βάση το τι έχεις δώσει. Εδώ είναι τα αμπέρ της, 50. Ξεκινάνε από 15 έως 50 και εδώ είναι το post gas. Ουσιαστικά για πόσο χρόνο θα βγάλει αέριο μετά την κοπή για να μας ψύχει το υλικό μας και να μην χαλάει σε πιο πρωτίστως, σε πιο σοβαρό βαθμό, να μην μας χαλάει τα μπέκ τόσο εύκολα, να μην ανάβουν τα μπέκ για μεγαλύτερη διάρκεια. Αυτό το επιλέγεις όσο θέλεις, ανάλογα την κοπή σου, όσο μεγαλύτερη κοπή κάνεις, όσο μεγαλύτερες θερμοκρασίες έχεις, τόσο κρατάς και το post gas σε μεγαλύτερη διάρκεια. Εμείς θα το αφήσουμε περίπου στο 4. Λοιπόν, από αυτά είμαστε έτοιμοι και πάμε να κάνουμε σιγά σιγά τις κοπές μας, να δούμε τι σημαίνει Arc Pilot και αυτό που έχω προτιμήσει εγώ είναι το λεγόμενο Continuous. Τι σημαίνει αυτό? Οι μηχανές αυτές βγαίνουν σε δύο εκδόσεις, η Pilot Arc. Η μία, πατάς. Μεγάλη υπόθεση, παιδιά. Η μηχανή είναι στον αέρα, έτσι. Λοιπόν, η μία περίπτωση είναι αυτή και η άλλη περίπτωση είναι ότι όταν κόβεις παράδειγμα πλέγμα, γι' αυτό το έχει και φωτογραφία εδώ. Όταν κόβεις πλέγμα και βρει κενό, η λειτουργία ARC σταματάει. Εδώ έχω επιλέξει εγώ την κατασκευή της μηχανής να βγάζει συνεχώς ρεύμα. Οπότε, αν έχουμε να κόψουμε κάτι σπουργιασμένο, κάτι πολύ παλιό, δεν θα έχει την προδιάθεση η μηχανή όταν χάνει το κύκλωμα να σταματάει. Λοιπόν, πάμε να δούμε σιγά σιγά τις κοπές μας. Βασικά δοκίμια, φίλοι, που θέλω να δούμε μαζί παρεΐτσα για να καταλάβουμε την αξία του μηχανήματος είναι διάτρητη λαμαρίνα, για να δούμε αυτό που σας έλεγα, το Continuous, το οποίο τι κάνει όταν κόβεις πάνω στις τρύπες. Θα κόψουμε πάνω στις τρύπες μαζί. Έχω φέρει ένα κομμάτι ανοξίδωτο λαμαρίνα. Έχω φέρει τη λάμα την κλασική από τότε, από το παλιό εργαστήριο. Και τη λάμα αυτή, παιδιά, για τέτοιες χρήσεις, για να βλέπω τις αντοχές. Γιατί είναι μια λάμα βαμμένη, σούστα, 16 χιλιοστών. Και μία 12 λάμα και μία πάλι ένα λαμάκι των 6 χιλιοστών. Πάμε να δούμε τι κάνει το μηχάνημά μας. Θα βάλω έναν οδηγό έτσι πρόχειρα, απλά και μόνο για να βλέπουμε. Το καλό που έχουμε εδώ, έχουμε πει στο Arc Pilot, έχει την ασφάλεια για να μην το πατήσει κατά λάθος. Γιατί είναι έτοιμο να βγάλει τη φλόγα. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε την άνεση και την ποιότητα κοπής. Εδώ είμαστε στα 4 χιλιοστά. Κοιτάξτε μόνοι σας την ποιότητα κοπής. Αυτό εδώ που βλέπετε, το δάκρυ που κάνει από κάτω οποιαδήποτε λάμα, φεύγει με αυτόν τον τρόπο. Και κοιτάξτε μόνοι σας πόσο εύκολα μπορεί να κόψεις τέτοιες διατομές. Συνιστάται άνετα μία μηχανή των 50 αμπέρ για τέτοιες διατομές. Εδώ έχουμε ένα κομμάτι ανοξίδωτο, το οποίο θεωρητικά είναι πιο σκληρό, είναι λαμαρίνα, δεν το συζητάω, την έχει για παιχνίδι. Και κοιτάξτε την ταχύτητα. Έχω βάλει το post flow, τον αέρα μετά την κόλληση, μετά την κοπή, συγγνώμη, για να μην ψύχει το υλικό να μου το κρατάει. Καλά, το φινίδισμα εδώ δεν χρειάζεται καν τρόχισμα, έτσι, λογικό είναι. Σε αυτές τις λαμαρίνες δεν το συζητάω καθόλου. Λοιπόν, πάμε στο πιο χοντρό λαμάκι, να το δούμε και αυτό. Εδώ τα πράγματα θα ζορίζανε για ένα όποιο εργαλείο. Δεν μπορεί να βγάλει τα 50 αμπέρ. Εδώ το έχουμε για πλάκα και πάλι σε μια πολύ, θα έλεγα, καθαρή κοπή, με ελεύθερο χέρι.
Το δάκρυ πάλι φεύγει από κάτω με αυτόν τον τρόπο που είπαμε. Και πάμε στα ζώγια. Εδώ θα κόψουμε 16 χιλιοστά υλικό. Εδώ θα ανεβάσουμε τα αβέρ, γιατί είναι και τα όρια της, στο τέρμα. Θα κρατήσουμε στο 5 το post flow και θα προσπαθήσουμε να δούμε την ποιότητα της κοπής σε ένα μηχάνημα Pilot Arc 50. Παιδιά, είναι εξαιρετικό, το ακούτε και μόνοι σας, δεν υπάρχει απολύτως καμία πτώση κατά τη διάρκεια της κοπής μας. Πάμε να δούμε τι έκανε το μηχανάκι στα 16 χιλιοστά βαμμένης λάμας. Κοιτάξτε κοπή, παιδιά. Κοιτάξτε κοπή. Δεν τα αλλάζω με τίποτα τα μηχανήματά μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα αυτό που σας έλεγα. Τι θα μας παρουσίαζε πρόβλημα εδώ αν η μηχανή δεν ήταν continue στο κόψιμο. Ανά κενό θα έβρισκε, θα έχανε το κύκλωμα ο επεξεργαστής και θα έκοβε. Θα προσπαθήσω να την κόψω. Μπράβο, στις τρύπες. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Κοιτάξτε να δείτε πόσο άνετα θα κόψει αυτή τη λαμαρίνα. Το νιώσατε τη διακοπή που κάνει στο κενό και το μηχάνημα δεν καταλαβαίνει τίποτα. Δεν καταλαβαίνει απολύτως τίποτα. Το ξανακάνω άλλη μια φορά. Προσέξτε τον ήχο που δεν υπάρχει διακοπή. Λοιπόν, είναι ενδιάμεσα, είναι εκεί. Λοιπόν, ακούστε τον ήχο. Είναι σαν να περνάει η κανονική λαμαρίνα. Όσον αφορά την ποιότητα κοπής, είναι σαν το laser. Με ένα μπεκάκι. Και αυτό που θα ήθελα να δείτε όταν είναι το post flow συντονισμένο σε αρκετό ποσότητα αέρα, το βλέπετε, δεν έχει λερωθεί καθόλου. Δεν έχει αλλοιωθεί καθόλου. Αν και Pilot Arc η μηχανή. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο που το είδαμε μαζί το βιντεάκι, γιατί το μηχανάκι αυτό απλά για μένα είναι από τα κορυφαία των 50 αμπέρ. Κοιτάξτε, ένα κομμάτι που αυτό είναι πάντα το σύνηθες. Δηλαδή, μια λαπάτσα, κάτι, αυτό είναι στα 4 χιλιοστά. Κοιτάξτε να δείτε. Η ποιότητα περιτεύει. Τώρα πλέον ξέρουμε όλοι τι σημαίνει Pilot Arc εφαρμογή πάνω σε μια μηχανή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό στην ακαριαία έναυση όπως και στην ομαλή κοπή. Ειδικά η επιλογή αυτή που έχω κάνει εγώ σε αυτό το μηχανάκι. Αυτό που θέλω να πω σε φίλους, γιατί η Nexus μεγαλώνει ραγδαία στην ελληνική αγορά, αυτό που θέλω να πω σε όλους τους φίλους είναι ότι κανένα μηχάνημα της σειράς μου δεν έρχεται στο κατάστημα μη φορώντας την τελευταία λέξη της τεχνολογίας. Θα είμαστε εδώ, κάθε μοντέλο που μπαίνει στο κατάστημα θα έχει πάντα και κάτι καινούριο και το σίγουρο είναι ότι πατάμε σε καλά θεμέλια μηχανών, γιατί εδώ και 3 χρόνια η επιστροφή μηχανών είναι άπειρο ελάχιστη και η πλειονότητά της αφορά πτώση ή κακή χρήση ρεύματος
και τα λοιπά που πολλοί μπορεί να γνωρίζουμε οι παλιότεροι, το τι μπορεί να συμβεί σε μια μηχανή inverter. Εμείς θα είμαστε εδώ όλο το τεχνικό επιτελείο του καταστήματος, όπως και εγώ. Σε κάθε εργαλείο στέκομαι δίπλα σας. Ό,τι χρειαστεί μπορείτε να με πάρετε ανά πάσα ώρα και στιγμή τηλέφωνο, σε οτιδήποτε συμβεί ή όποια απορία υπάρχει. Και αυτό που θα προσπαθώ ήδη να κάνω είναι ότι όλες οι μηχανές μου θα έχουν εμένα τον ίδιο να σας τα αναλύω σαν οδηγίες χρήσης των μηχανών. Να είστε καλά φίλοι. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.